Τα πρόβατα Ρωμλοκείου είναι μικρόσωμα. Λοιπόν, είναι τα καραμπάσια τα κρυάρια, δηλαδή τα λίσκα που έχουν στα μάγουλα, έχουν στικτά μαύρα στίγματα. Λοιπόν, είναι το μαλλί τους ούτε ρούντο ούτε μακρυμάλκα, είναι το μεσαίο μαλλί. Ούτε πολύ ρούντα είναι όπως οι φυλές που χρησιμοποιούν μόνο για μαλλιά, ούτε τα άλλα τα πρόβατα που είναι τα άγρια μαλλιά που είναι για κυλίμια. Είναι το μαλλί το μεσαίο. Λοιπόν, η ουρά τους είναι κοντή, όχι πολύ κοντή, αλλά δεν περνάει το γόνατο. Λοιπόν, έχουμε τα περισσότερα, ας πούμε, πώς να πούμε, άσπρα πρόβατα είναι, αλλά έχει και μαύρα πρόβατα η φυλή. Έχει και μαύρα πρόβατα. Είναι όμορφα πρόβατα που χαίρεσαι να τα βλέπεις. Η παραγωγή τους είναι πολύ μικρή. Το γάλα τους είναι λιγοστό, δηλαδή μιλάμε για 30-40 κιλά γάλα το χρόνο. 3 μήνες, 4 μήνες το πολύ γαλακτοπαραγωγή. Μπορείς να δουλέψεις, ας πούμε, στο συλλογικό. Αντί να έχεις ένα πρόβατο γαλακτοπαραγωγής, μπορείς να έχεις 4 πρόβατα Ρωμλοκείου. Τα χαρακτηριστικά των προβάτων Ρωμλοκείου, το πρώτο χαρακτηριστικό που έχω να σας πω είναι αντοχής. Είναι τα πιο ανθεκτικά πρόβατα που δεν έχετε ιδέα από τι αντέχουν. Αντέχουν παντού, σε όλες τις συνθήκες αντέχουν. Καταρχήν για εμβόλια και για φάρμακα, το μόνο που χρησιμοποιούμε είναι αντιπαρασιτικό για τα παράσιτα που προσλαμβάνουν από τη βοσκή. Δεν υπάρχουν, ούτε δεν τα εμβολιάζουμε για παρμάρες και για στρομμάρες και για αυτά τα που έχουν όλος ο κόσμος τα απαραίτητα. Εμείς μόνο το απαραίτητο είναι αυτό που κάνουν οι κτηνίατροι στο μάτι. Είναι υποχρεωτικό αυτό, δεν το αγοράζουμε, έρχεται το κράτος και το κάνει. Το αρνάκι τους, μέσα στο χιόνι να το γεννείς, την άλλη μέρα θα το βλέπεις να χορεύει. Δηλαδή, άμα σας περιγράψω χαλάζ που να χάθηκαν όλα τα πρόβατα του χωριού. Όλα τα πρόβατα του χωριού είχαν χαθεί εκείνη τη χρονιά. Λοιπόν, τα μοναδικά που έζησαν ήταν αυτά και οι άνθρωποι είχαν πάρει από τα Σέρες πρόβατα, αυτοί που χάσαν τα κοπάδια τους, από χαλάζ. Και δεν τα χτύπησε το χαλάζ από πλημμονία, τα χτύπησε το χαλάζ από βοσκή. Δηλαδή βόσκησαν τα πρόβατα σε φρέσκο παγωμένο χόρτο και αρρώστησε το μέσα τους. Μέσα σε 1 μήνα δηλαδή τα πρόβατα στράγγεζαν. Λοιπόν, άλλες περιπτώσεις θα σας πω. Μια φορά θυμάμαι είχαν βάλει κάτι φωτιές σε ένα μέρος εκεί, σε ένα κανάλι, και ερχόταν οι φλόγες. Εγώ δεν υπήρχε άλλος δρόμος να περάσω. Λοιπόν, οι φλόγες έφταναν μέχρι άκρη, έτσι στην κατηφορίτσα που έπρεπε να περάσω δεν γινόταν, δηλαδή φλόγες παντού έβλεπες μπροστά. Λοιπόν, εγώ τυλίχτηκα με την κάπα εκεί πέρα, γιατί οι φλόγες ήταν περίπου 5 μέτρα. Μετά ήταν πάλι ανοιχτό. Λοιπόν,
με το που φωνάζω και τα περνάω, πέρασαν μέσα από τη φωτιά όλο το κοπάδι. Όλο το κοπάδι. Άλλα καψαλίστηκαν, άλλα, ούτε ένα δεν είχα ζημία. Ούτε ένα. Το πρόβλημα των προβάτων Ρουμλουκίου είναι μόνο να μην δέσεις καλά την πόρτα. Και δεν μπορούν να βγουν να σωθούν, να φύγουν. Λοιπόν, από βοσκή βοσκάν τα πάντα. Τα πάντα βοσκάν. Ό,τι βρουν θα το φάνε, θα έρθουν το βράδυ οι κοιλές γεμάτες. Δεν υπάρχει περίπτωση δηλαδή να μην δεν βρουν να φάνε. Και ξέρα να είναι και σκόνη να είναι και πείνα να είναι, αυτοί θα βρουν. Πάμε. Για έναν άνθρωπο που αγαπάει την προβατίνα, τον συμβουλεύω με όλη μας την εμπειρία, γηγενή αυτόχθονη φυλή, για να μπορέσει να ανταπεξέλθει σε αυτά τα δύσκολα χρόνια που ζούμε.